10 και 4 ώρα, φίλοι ακροατές, ακούτε πάντα την Έρτη Φλόρινα. Συνεχίζουμε εδώ τώρα με το θέμα του σεμιναρίου των 3 ημερών ή 20 ώρων, αν θέλετε, που διοργάνωσε το Οικονομικό Επιμελητήριο εδώ στη Φλόρινα, το 5ο Περιφερειακό Τμήμα Δυτικής Μακεδονίας του Οικονομικού Επιμελητηρίου. Ξεκίνησε το σεμινάριο αυτό την 5η 4 του μήνα και ολοκληρώθηκε το Σάββατο με εισηγητή τον κύριο Δημήτρη Δημητρίου, ορκωτό λογιστή ελεγκτή, ο οποίος ήταν απεσταλμένος στην κεντρική διοίκηση του στην Αθήνα, του Οικονομικού Επιμελητηρίου, για την διοργάνωση αυτού του σεμινάριου. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής έχουμε τον κύριο Δημητρίου. Καλή σας μέρα, κύριε Δημητρίου, καλή εβδομάδα. Καλή σας μέρα και από μένα και καλή εβδομάδα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Ελπίζω πέρα από το σεμινάριο και τις ώρες που είχατε εκεί, εκπαιδεύατε τους συναδέρφους σας, να περάσετε και ωραία στη Φλόρινα, τις υπόλοιπες ώρες. Είναι μέρος και τα αγαπάω ιδιαίτερα. Ωραία. Λοιπόν, 20 ώρες σεμινάριο και δεν είναι η πρώτη φορά που διοργανώνει το Οικονομικό Επιμελητήριο παρόμοια σεμινάρια. Όχι, βέβαια. Λοιπόν, αναγκαιότητα δηλαδή πλέον για γενικά τους λογιστές, τους οικονομικούς συμβούλους, όλα αυτά, έτσι. Βεβαίως. Αν μη τι άλλο, τώρα που όλα τα πράγματα και όλα τα θέματα μας απασχολούν στα οικονομικά, είναι πάρα πολύ αναγκαίο οι συνάδελφοι λογιστές, ελεκτές να παρακολουθούν τέτοια σεμινάρια για να ενημερώνονται για τις νέες εξελίξεις. Με βάση λοιπόν αυτή την προσδοκία και το Οικονομικό Επιμελητήριο, το 5ο Περιφερειακό Τμήμα του Οικονομικού Επιμελητηρίου της Δυτικής Μακεδονίας, ο πρόεδρος κ. Καρακάσης, μαζί με τους φορείς της Φλόρινας, διοργάνωσε αυτό το σεμινάριο που ξεκίνησε την Πέμπτη και ολοκληρώθηκε το Σάββατο το απόγευμα στις 4 η ώρα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Το σεμινάριο αυτό είχε ως θέμα καταρχήν να μιλήσουμε για τους λογιστές, για τα θέματα τους, πώς θα κλείσουν τους συλλογισμούς με βάση τα ελληνικά πρότυπα και τα απλογραφικά και στα διπλογραφικά βιβλία. Άρα κάναμε μια θεματολογία όσον αφορά τις εργασίες τέλους κρίσης με τα ελληνικά λογιστικά πρότυπα και μετά αναφερθήκαμε ιδιαίτερα έντονα και με πολύ μεγάλη ανάλυση, κυρίως ολόκληρο το Σάββατο, στο εξοδικαστικό μηχανισμό που ψηφίστηκε και πήρε αριθμό ΦΕΚ το 4.469 την Πέμπτη, ακριβώς την ημέρα που έφτασε στην Φλόρινα, ψηφίστηκε, δημοσιεύθηκε το νομοσχέδιο. Μάλιστα. Να μείνουμε λίγο σε αυτό το θέμα που απασχολεί το περισσότερο κόσμο, τον εξοδικαστικό συμβιβασμός λέγεται. Εξοδικαστικός μηχανισμός. Ουσιαστικά, αλλά είναι ουσιαστικά ένα συμβιβασμός, γιατί μισοφιλώνει τόσο των επιχειρήσεων όσο και των φυσικών προσώπων. Ναι. Σας ακούμε. Ωραία. Όσον αφορά αυτό το θέμα, εγώ θα αναφερθώ κυρίως ότι είναι ένας καινούριος νόμος, ο οποίος θα εφαρμοστεί κατά κύριο λόγο σε όλα τα φυσικά και νομικά πρόσωπα που έχουν πτωχευτική ικανότητα, όπως λέει, δηλαδή έχουν τη δυνατότητα να πτωχεύσουν ή όχι, ή ακόμα έχουν την επιχειρηματική δραστηριότητα και είναι εν ενεργεία, σύμφωνα με τα άρθρα 21 και 47 του Κώδικα Φορολογίας Εισοδήματος, το 472. Όλα αυτά τα φυσικά και τα νομικά πρόσωπα μπορούν να ενταχθούν σε αυτόν τον εξοδικαστικό μηχανισμό, εφόσον έχουν οφειλές 31 Δεκεμβρίου 2016, οι οποίες είναι σε καθυστέρηση τουλάχιστον 90 ημέρες, δηλαδή 3 μήνες. Και όσοι είχαν προλάβει να ρυθμίσουν κάποιες οφειλές από την 1η Ιουλίου του 2016 και μετά. Μάλιστα. Σε αυτές τις οφειλές όμως περιλαμβάνονται εκτός από τα τραπεζικά κόκκινα δάνεια, γιατί αυτή είναι και το κύριο μέρος των οφειλών πρέπει να ρυθμίσει αυτός ο νόμος. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα μεγάλο κομμάτι όσον αφορά τα τραπεζικά δάνεια, ειδικά τα κόκκινα. Αυτά τα δάνεια λοιπόν θα ρυθμιστούν με αυτόν τον νόμο. Επίσης θα ρυθμιστούν και όλες οι οφειλές ως προς κάθε πιστωτή, δηλαδή προμηθευτή, δημόσιο, ελληνικό δημόσιο, εφορία, ΟΤΑ, ασφαλιστικές εισφορές, όλα. Βέβαια, όλες τις εισφορές και οι ασφαλιστικές εισφορές οποιαδήποτε ταμείο που οφείλονται μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2016. Μάλιστα. Αυτό που το όριο που ξεκινάει μάλλον για να ρυθμίζονται αυτές οι οφειλές θα είναι από 20.000 και πάνω ευρώ. Δηλαδή οι όσοι έχουν οφειλές κάτω από τις 20.000 ευρώ δεν εντάσσονται στο νόμο. Και τα κριτήρια ουσιαστικά που θα πρέπει να έχουν επιλεξιμότητα σύμφωνα με αυτόν τον νόμο είναι ότι πρέπει να συμπεριλαμβάνονται σχεδόν το 60% των πιστωτών στη ρύθμιση, δηλαδή να είναι σύμφωνοι. Οι πιστωτές, δηλαδή ένας οφειλέτης, αν υποβάλει μια αίτηση για μια πρόταση να ρυθμίσει όλες τις οφειλές της, θα πρέπει το 60% των πιστωτών του να συμφωνήσει στη διαδικασία και να ενταχθεί. Επίσης, κριτήρια επιλεξιμότητας θα είναι, στην ουσία μας λένε για
την βιωσιμότητα της επιχείρησης. Αυτό δεν είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό, το οποίο πιστεύω ότι θα πρέπει να το αναθεωρήσω σε κάποια άρθρα, διότι οι βιώσιμες επιχειρήσεις δεν είναι αυτές που έχουν κόκκινα δάνεια και οφειλές, το αντιλαμβάνεστε. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρούν ότι πρέπει να είναι βιώσιμη επιχείρηση όταν έχει μία χρονιά τουλάχιστον κερδοφορία για τα προγραφικά και για τα διπλογραφικά βιβλία, εφόσον έχει τουλάχιστον μία χρονιά κερδοφορία, EBITDA, δηλαδή κέρδη προφόρων τόκων και αποσβέσεων, λειτουργικά κέρδη, ή έχει θετικά ίδια κεφάλαια, δηλαδή ουσιαστικά έχει και ίδια κεφάλαια θετικά στον ισολογισμό της. Για μία χρονιά τουλάχιστον από τις 3 τελευταίες χρονιές που θα υποβάλει. Αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ, πιστεύω, θεωρώ ότι δεν είναι τόσο αξιόπιστο, γιατί με μία χρονιά κερδοφορία μιας επιχείρησης δεν δημιουργεί τις προϋποθέσεις. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Είναι βιώσιμη. Αντιλαμβάνεστε, αυτό που ενδιαφέρει, πιστεύω, και πρέπει να ενδιαφέρει τους νομοθέτες και τους φορείς, θα πρέπει να είναι η βιωσιμότητα πραγματική, δηλαδή η ρευστότητά της. Να έχει στην ουσία χρήματα να μπορεί να αποπληρώνει στα επόμενα χρόνια τις οφειλές της. Ναι. Ωραία. Αυτό αφορά και επιχειρήσεις και φυσικά πρόσωπα, έτσι δεν είναι? Ναι, βεβαίως. Και τους επαγγελματίες. Και τους ελεύθερους επαγγελματίες, όλους βέβαια, εντάξει, είναι λίγο... Στο 60% πρέπει να συμφωνήσουν από τους πιστωτές, έτσι. Ναι, ή αν είναι το 40%, αν είναι κάποιον άλλο που έχουν γράψει άλλους περιορισμούς. Βέβαια υπάρχουν και κάποιοι άλλοι περιορισμοί, δεν μπορούμε να αναφέρουμε τώρα στη συνέντευξη. Είναι αρκετά μεγάλος ο νόμος. Αυτό που έχω να τονίσω σε όλη την υπόθεση είναι ότι μέσα από αυτή τη ρύθμιση θα αναδιαρθρώσουν τα δάνειά τους ουσιαστικά γύρω στους 450.000 οφειλέτες. 400.000. Εκτίμηση η δική σας εκτίμηση είναι αυτή? Η δική μας εκτίμηση και εκτίμηση γενικά και του Οικονομικού Μητηρίου και όλων των φορέων. Ότι κάπου αυτός θα είναι ο αριθμός. Από τι αριθμό όμως, κύριε? Από 1,5 με 2 εκατομμύρια είναι πάρα πολλά είναι οι προβληματικές επιχειρήσεις. Που σημαίνει ότι θα μείνουν πάρα πολύ έξω. Δεν ξέρω δηλαδή τη σκοπιμότητα αυτού του νόμου, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί, έτσι όπως τον έχουν δώσει. Αν τελικά το κάνουν για να βοηθήσουν τους οφειλέτες ή το κάνουν τελικά για να πάρουν και αυτά τα λίγα που έχουν. Ένας οφειλέτης με μεγάλες οφειλές, πόσο θα αντέξει σήμερα στη χώρα μας να πληρώσει και την δόση, έτσι, γιατί με δόση θα γίνουν, και την τρέχουσα οφειλή και την τρέχουσα οφειλή του. Μήπως γίνονται όλα αυτά για να λέμε ότι κάνουμε κάτι? Ακριβώς εκεί θέλω να καταλήξω, κύριε Σαββαλίδου, ότι δυστυχώς θέλουμε να βγάλουμε ένα νόμο για να δείξουμε μάλλον στους ξένους ότι μπορούμε να κάνουμε σημαντικές προόδους και έργα πάνω σε αυτό το τομέα, ή τελικά θέλουμε να αναδιαρθρώσουμε. Τους ξένους δεν πιστεύω να τους ενδιαφέρει η αναδιάρθρωση. Τους ενδιαφέρει πιο πολύ να αρπάξουν αυτά που έχουν απομείνει ακόμα. Έχει ένα πάρα πολύ σημαντικό σημείο που πρέπει να αναφερθώ στον νόμο. Πείτε μας. Ότι μέσα στα κριτήρια, και μάλλον όχι μέσα στα κριτήρια, στα δικαιολογητικά πρέπει να υποβληθεί είναι το περιουσιολόγιο του κάθε οφειλέτη. Ωραία. Όσον αφορά δηλαδή και καταθέσεις και περιουσίες και ακίνητα στην τρέχουσα αξία. Αυτό έχει μάλλον για μένα μια παγίδα. Ότι αν δεν μπορέσει ένας οφειλέτης να εξυποπληρώσει μεθαύριο τις οφειλές, θα του δεσμεύσει την περιουσία. Έτσι είναι, όπως τα λέτε. Και κάτι άλλο που άκουσα χθες ένα δελτίο ειδήσεων σε μια εκπομπή, δεν θυμάμαι ακριβώς πια. Καλή εκπομπή. Έλεγε ότι τα ξένα φαν που έρχονται και αγοράζουν τα δάνεια, αγοράζουν και τη διαχείριση των ακινήτων, ξέρετε. Ακριβώς. Δεν παίρνουν μόνο τα δάνεια, αν και προσπαθούν οι κυβερνητικοί εκπρόσωποι τα στελέχη του Υπουργείου Οικονομικών να στρογγυλέψουν τη γωνία. Δεν είναι έτσι. Ναι, συμφωνώ μαζί σας. Άλλωστε δεν είναι το κριτήριο που αυτό πιστεύω θέλουν και στοχοποιούνται, είναι ακριβώς να πάρουν όσο πιο φθηνά την περιουσία των επιχειρήσεων και δηλαδή αν μπορούν κάποιοι να ωφεληθούν και να βοηθηθούν, καλώς. Αν δεν μπορούν να ωφεληθούν και να βοηθηθούν, μάλλον θα τους πάρουν με πολύ λίγα χρήματα όλη την περιουσία τους και την επιχείρησή τους. Αυτός είναι ο στόχος, δεν υπάρχει άλλος στόχος, το αντιλαμβάνεστε. Πάρα πολύ καλά, και όχι μόνο εγώ, το αντιλαμβάνονται όλοι όσοι έχουν αυτή την ιστορία. Ήταν και η συζήτηση του σεμιναρίου. Τελικά, μέσα σε αυτές τις 1,5 εκατομμύρια που σας λέω ότι πρέπει να αναδιαρθρώσουν και θα αναδιαρθρώσουν με 400 με 300.000, το άλλο 1 εκατομμύριο τι θα γίνει? Τους λέει η τράπεζα στρατηγικούς κακοπληρωτές, defaulters. Αυτοί είναι πάλι αυτοί οι οποίοι μέχρι τώρα δεν πληρώνουν ποτέ τίποτα. Τελικά τι έχουν καταφέρει? Πάλι να έχουμε ως αποτέλεσμα η χώρα να πληρώνει οι ευσυνείδητοι και οι ειλικρινείς πολίτες και πάλι οι ασυνείδητοι να γλιτώνουν. Αυτός είναι ο λόγος που γίνεται ένα νομοσχέδιο. Ή τελικά, εμένα θα με ενδιαφέρε, κύριε Σαββαλίδου, αυτό το νομοσχέδιο να έγραφε τι θα γίνει με αυτούς που δεν μπορούν να ενταχθούν. Ακριβώς.
Τι θα γίνει με αυτούς που δεν μπορούν να ενταχθούν και τι θα γίνει με αυτούς οι οποίοι ενδεχομένως όταν ένα ξένο φαντ έρχεται και αγοράζει ένα δάνειο των 100.000, το αγοράζει 10.000 ευρώ, γιατί να μην το πουλήσουν στον οφειλέτη με 10.000 ευρώ. Ακριβώς. Δηλαδή πια ας το πουλήσουν 15.000. Όχι, ο σκοπός τους είναι να πάρουν χαμηλά την αξία για να μπορέσουν να κουρέψουν τα ποσά αυτά μέσα από τη διαδικασία αυτή του νόμου. Υπόψη ότι ο νόμος μιλάει για κούρεμα. Μιλάει για κούρεμα στα δάνεια, μιλάει για κούρεμα στα πρόστιμα και στις αυξήσεις του δημοσίου. Αν όμως διαβάσετε πραγματικά και αναλύσετε τον νόμο, θα δείτε ότι το κούρεμα γίνεται πάντα στο τέλος της οφειλής. Δηλαδή, αφού ολοκληρωθεί η εξόφληση της οφειλής σε 10 χρόνια, τότε θα κουρέψουν. Και αν. Εφόσον λέει δεν έχει δυνατότητα η επιχείρηση να αποπληρώσει αυτό το κούρεμα. Γιατί αν έχει δυνατότητα να αποπληρώσει, θα το πάρουν. Άρα σημαίνει ότι αν το κρατάνε αυτό, για ποιο λόγο, αν δεν μπορέσουν να πληρώσουν τις οφειλές τους μέχρι τη λήξη της προθεσμίας που θα δίνεται, θα αναγκάζονται να καταγγέλνουν τα δάνεια μαζί με το ποσό του κουρέματος. Μαζί με το ποσό του κουρέματος και κατά συνέπεια μετά την ακίνητη περιουσία των οφειλετών. Και κάτι πάρα πολύ. Μια χαρά το σχεδιάσανε, ναι, πείτε μας. Πάρα πολύ ωραία το σχεδιάσει, είναι στα μέτρα τους. Ακριβώς, είναι δηλαδή ότι πρέπει για αυτούς. Δεν ευνοείται κανείς από αυτό. Οι τράπεζες σε αυτή την περίπτωση αντιλαμβάνεστε μετά από 2 αναδιαρθρώσεις και πάρα πολλά θέματα που έχουν προκύψει μέχρι τώρα και πωλήσεις και διακοπές των τραπεζών, έχουν έρθει στο σημείο που δεν μπορούσε καμία περίπτωση να χάσουν από αυτή τη διαπραγμάτευση. Δηλαδή, θέλω να καταλήξει και το πιο σημαντικό. Γιατί έχω μιλήσει με φορείς, με ψηλά στελέχη τραπεζών και μου έχω καταλήξει το ίδιο συμπέρασμα. Ότι αυτή η αναδιάρθρωση θα είναι βέβαια καλή εν μέρη για τον οφειλέτη, αλλά στην ουσία ο οφειλέτης μέσω των μεγάλων δόσεων και των τόκων που θα πληρώσει τα επόμενα χρόνια θα πληρώσει το κούρεμα. Δεν θα το χάσει. Όχι βέβαια. Η τράπεζα δεν θα διαγράψει κεφάλαια της για τα κούρεμα. Όχι βέβαια. Καθώς η τράπεζα βέβαια και αυτή είναι. Πόσες φορές έχουν κάνει αναδιορθώσει η τράπεζα? Εγώ θυμάμαι το 2009 επί κυβερνήσεως Κωνσταντίνου Καραμαλή. Κώστα Καραμαλή. Αυτές οι αναδιορθώσεις αποπληρώνονται από εμάς όλους. Όλους βέβαια. Και όλες αυτές γίνανε με την επάρκεια των κεφαλαίων ουσιαστικά. Δεν είναι χαμένες. Να μειώσουμε σε καμία περίπτωση. Ουσιαστικά τη ρευστότητα της αγοράς μόνο και τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Γιατί πλέον, όπως βλέπετε και εσείς και ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, από εδώ και πέρα μέχρι τον Ιούλιο πρέπει όλα τα καταστήματα να διαθέτουν το POS, το μηχάνημα ηλεκτρονικών συναλλαγών. Το αφορολόγητο χτίζεται με εκείνο το μηχάνημα. Πλέον δεν θα έχουμε ρευστό στην αγορά και αυτός είναι ο σκοπός τους. Ακριβώς. Και ο έλεγχος βέβαια του τι κάνει ο καθένας μας, πού καταναλώνει, τι καταναλώνει, πόσο καταναλώνει. Ακριβώς. Λοιπόν. Αυτός είναι ο σκοπός ο τελικός, πιστεύω. Ότι πρέπει να ελέγχουν πια όλη τη διακίνηση των κεφαλαίων σε όλο τον κόσμο και κυρίως να ελέγχονται και οι καταναλωτές. Και πώς τυχαίνει, κύριε Δημητρίου, πάντα να είμαστε εμείς η πρώτη χώρα που γίνονται όλα αυτά τα πειράματα και δοκιμές? Μα πάντα. Έχουμε αυτή την. Το δίκλο του πολιτισμού μας λένε, αλλά μάλλον είμαστε μάλλον η χώρα που πρέπει να φέρει όλες τις ανατροπές. Μάλλον η χώρα μας έχει μετατραπεί στην Ιφηγένεια τελικά των οικονομικών των αγορών. Δεν ξέρω αν θα μας ξανάρθετε εδώ από τα μέρη μας. Βεβαίως. Για άλλη ενημέρωση. Από ό,τι λένε και οι φορείς και ίσως και λίγο πριν, γιατί ο νόμος υπόψη αυτός δεν το ολοκλήρωσα. Ξεκινάει στα μέσα Αυγούστου, μπορεί αρχές Σεπτέμβρη, και θα πρέπει να υποβληθούν όλες τις αιτήσεις μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2018. Δηλαδή το διάστημα αυτό που θα μας απασχολήσει είναι γύρω στα 2 χρόνια. Μάλιστα. 1,5 με 2 χρόνια. Λοιπόν, θα δώσω και μια παράταση. Αντιλαμβάνεστε, γιατί είναι πάρα πολλοί αυτοί που θα πρέπει να μπουν στον νόμο και να διαθέσουν. Βέβαια, θα σας ξανενοχλήσουμε μια άλλη μέρα, όχι σήμερα, δεν έχουμε χρόνο. Θα μιλήσουμε λίγο για τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς πλέον και πώς θα γίνονται αυτοί και πώς μπορεί να προστατευτεί ο οφειλέτης. Εντάξει. Αν μπορεί να προστατευτεί από αυτό το θέμα. Αυτό είναι ένα θέμα να συζητούμε που θα το δούμε μάλλον από τις πρώτες εκφάνσεις του νόμου, δηλαδή να βγάλουν κάποιες συγκυκλίους και να μας πούν τι θα κάνουμε, γιατί περιμένουν και κάποιες αλλαγές, περιμένουν και κάποιες τοποθετήσεις των φορέων, γιατί δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Να ξέρουμε ακριβώς. Αντιλαμβάνεστε ότι οι τράπεζες έχουν απόλυτη γνώση πάνω σε αυτό. Σίγουρα, εντάξει. Διδακτορικά έχουν σε αυτό, δεν το συζητάμε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δημητρίου. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα. Χαιρετίσματα στον τόπο σας. Βεβαίως, εδώ στους φίλους σας. Να είστε καλά.